Βάλω τι θες. Χρόνια πολλά. Αν και ήθελα να τα δω τώρα, αλλά λέω κάτσε να πάρουμε ένα βίντεο. Αφιερωμένη αυτή η πλασία για σένα. Πρόσεχε, μας τα ρίξει. Άστον, θα μας τα ρίξει. Άστον να ανέβουν λίγο αυτά και άνοιξε του προσεκτικά την πόρτα. Το μπούστι θα μας τα ρίξει. Να τα ζουμάρουμε λίγο. Θα μας τα ρίξει. Ό,τι πεις ρε φίλε. Αλλά ψηλό. Θα φτάσει μωρέ. Windows. Θα κάτσω εδώ τώρα γιατί να τα βρω λίγο βασικά. Πού είναι ρε? Α, είναι εκεί. Μας φτάσει η μπαταρία. Δυόμιση είσαι. 2,5. Περίπου 2 λεπτά. Να βάλεις και τα άλλα. Μόνο με zoom φαίνονται τέρμα, από το κινητό. Δεν παίρνω τίποτα άλλο τώρα. Γιατί έναν όφελο. Το κλείνω εδώ για να πάρουμε και το πέσιμο, μην κλείσει από μπαταρία. Πήγε στα 3 λεπτά αυτό.